Έλπι. Μαχαιράκι. Και αυτό είναι να κόβουμε τα ξύλα. Yeah. Αυτό είναι να κόβουμε τα ξύλα. Ναι, όταν πάμε στο βουνό έχει ξύλα και πώς θα τα κόψουμε με αυτό. Αυτό τι είναι, για να δούμε αυτό τι είναι, ορολόι. Elby, you want to take off your jacket? Α, και αυτό είναι για να ανοίγουν τα μπουκάλια. Okay. Άστο εκεί. Okay. Έχεις κάτω. Αγάπη μου, θα σου πάρω. Μη στάχωγες, μη στάχωγες. Έτσι θα αρέσει. Ό,τι σ' αρέσει. Αυτό είναι, ξέρεις τι είναι. Το είναι hammer. That's a hammer. Σκαλίζεις έτσι. Αυτό είναι χτένα. Θες να φτηνείς τα μαλάκια σου. You want to comb your hair? Θες να σε φτηνήσω εγώ. Έλα, Γουγούνι, come. Elby, you want to play? Come. Και αυτό είναι στο καθρέφτη τώρα, μάλλον. Έλα, Γουγούνι. Ψήλωσες, Μάκη. Έλα, μωρέ, δεν ψήλωσα τώρα. Τώρα εδώ είσαι, δεν έχεις φύγει ακόμα. Εγώ εδώ είμαι, αλλά μέχρι να φύγουμε. Θα φύγουμε κάποια στιγμή. Για πού θα πάτε? Είπαμε στην Αμερική να πάμε, κάναμε τα χαρτιά μας, περιμένουμε τώρα, γιατί η Αμερική είναι αργή. Ξέρεις και αυτό το σφυρί? Yeah, look, the hammer. Και αυτό είναι, αυτό είναι που αν ανοίξουν θέλουν κάτι, μια βρύση να την ανοίξουν. Yeah, ξέρει, pliers, like, yeah, ξέρει, that is fixing things with this. Και αυτό είναι πριόνι που κόβουν τα ξύλα οι γεωργοί που πηγαίνουν στο βουνό να μαζέψουν ξύλα. Και με αυτό ξέρεις πως κάνουν, να σε δείξω, αυτό είναι ξύλο και το παίρνει ο μπαμπάς ή η μπαμπά και για να θέλει να κόψει ξύλο και κάνει... Yeah, it's fixing, you see, fixing and cutting things. Δεν κάνω και εσύ. Τώρα ξέρεις πως θα αγαπήσεις εσένα, ξέρεις πως θα αγαπήσεις που τη μιλές. Εγώ πολύ ωραία, δηλαδή ειλικρινά δεν άμα κάνεις με τα παιδιά, άμα κάνεις με τη μικρή έτσι, κατευθείαν. Όταν έρχονται αυτά να δεις τι κάνουν εδώ, καμιά μέρα να είναι εδώ και να τη φέρουν. Γιατί έχεις ηλικιά φωνούλα γι' αυτό. Έλα Γουγούνι, where are you going now? Έλα Γουγού. Σήμερα ήταν να τα φέρει να πει τη λιακάδα. Οκ. Τώρα πήρε κάτι πράγματα. Θα ψάξεις, πάρω. Okay. You see, it's got a girl. Τι πήρε? Τις βούρτσες. Για να δω ότι μήπως έχει παρακάτω κάτι. Κάνα περιοδικό. Όχι, τις βούρτσες πήρε. Αυτή είναι η βούρτσα που χτενίζουμε τα μαλάκια. Where do you want to go? Did you see Angelos on the picture? Remember? Where is Angelos? Hello. Πού είναι ο Άγγελος? You found? Βρήκε κάτι γλυκά εδώ πέρα, κάτι μεμέντα. Έχω να την κεράσω. Να έλα να δεις και εδώ μολύβια. Θα ήθελα να φέρω να το σκεράσω και να πάρει. Έλα τώρα που έχουμε. Πάλι καραμέλα, ωραία είναι. What are you gonna do? Αυτό είναι σημαντικό, αυτό τι είναι? Okay. Καλά, παίξε Γουγού. Look, Elby. Choco. This is sweet. These are sweets. Πες την ότι ένα παίρνω. Take one only, okay? Take one. Thank you. Say thank you. Ευχαριστώ. Elby, say ευχαριστώ. Έλα να δεις τις μπογιές που έχω εγώ πολλές εδώ. Έχω να σε δώσω. Κοίτα εδώ μπογιές. Σε ενδιαφέρουν οι μπογιές? Ναι, ξέρω. Ζωγραφίζεις καθόλου? Pencils and markers. Πόσες μπογιές. Και εδώ έχει μπογιές πολλές. Όταν έρχεται εδώ ο Άγγελος με την αδερφή του την Ελένη, τους δίνω κι εγώ περιοδικά και ζωγραφίζουν. Κάνουν αυτοκινητάκια. Yeah, what's up? Yeah, this is... Τι είναι αυτό, λέει? Μπογιές. Where do you want? A paper. Paper. Where's the paper? Πού είναι το χαρτί, λέει? Oh, no, this is not. Go. Auntie's gonna give you some paper, okay? Auntie's gonna give you some paper. It's a little man, okay? It's a little boy. Θα ζωγραφίσεις να φέρω ένα χαρτί? Ναι, θέλει χαρτί. Ναι, πάρει και Paper. αυτό, τώρα θα το φέρω. Paper, where's the paper, λέει? Και εδώ μπογιές έχει, αλλά έχει εδώ όλες τα χρώματα, μην τις αδειάσουμε και αυτές. Είναι ίδιες εδώ. Να, εδώ αυτές πάρει. Εδώ. Εδώ έχει πιο ωραίες μπογιές. Δεν της αρέσει να τα παίρνεις στο χέρι της μετά. Ας το κάτω να το βλέπει μόνη της. Κάτω να δούμε, έχει κανένα μπλοκ εκεί να ζωγραφεί. Οκ, έλα μπουμπού. Όταν έρχονται με αυτή την μπάλα οι δυο τους πως παίρνουν, οι άλλοι είναι μεγάλοι. Θηρίο. Καλό παιδάκι. These are crayons, okay? Pencils. Ooh, many. You got many stuff there. Yeah, you see? It's nice. Τα βλέπω και εκεί στο βιντεάκι που έχει μικρά παιδιά, παίρνουν τα μολύβια και συνέχεια αλλάζουν. Yeah, you're gonna make a face?
Έφαγε τώρα και αυτό. Εγώ σήμερα γύρισα από την εκκλησία 12-11 και όλος ο κόσμος αναγκάστηκε. Είναι ένας καινούριος που ήρθε παπάς τώρα. Είναι και αρχιμπανδίτης. Αργεί πάρα πολύ, μας αγανακτεί. Και μόλις ήπια τον καφέ μου, κάθισα εδώ να δω τη συναυλία. Ξέρεις πως την περιμένω αυτή τη μέρα. Για πες μου τώρα για τον Άγγελο και για την Πολυξένη και λοιπά. Πώς είναι, τι κάνουνε. Α, καλή να σου δείξει φωτογραφίες. Περίμενε, μη σηκώνεις τώρα, περίμενε σε λίγο θα μου δείξεις. Εντάξει. Πού είναι, έχεις φωτογραφία κοντά. Ναι, ναι. Άντε δείξτε μου. What are you doing here? Το καλοκαίρι ήρθε η Πολυξένη. Ναι. What's this? This looks like a This is Άγγελος. This is τον μπράβο. Άγγελος. Άγγελος. Πες και εσύ Άγγελος. Άγγελος. Έβγαλε και τις ρατιές. Like angel, right? Remember? Άγγελος. Wait. Πώς το λένε. Άγγελος. Angel. Έλα να δεις κι άλλες. Look, more pictures. Alpi, more pictures. This is Πολυξένη. Πολυξένη, you see? This, δεν ξέρω τι πως είναι, να δω το άλλο. Δεν πειράζει. This is Ηλία. Alpi, look, pictures. Look, girls and boys. Κατερίνα. Okay. Εδώ τι είναι, έλα. Πολυξένη, Γιάννης, Ηλία, Κατερίνα. Και εδώ είναι ο Ηλίας που αρχίστηκε και έγινε αστυνομικό. Αυτό τώρα το βίντεο που βλέπουμε Ναι. θα το δει Πολυξένη. Ναι, Θα το βάλω στο δίκτυο και το δει. Καλά. Καλά. Και εδώ είναι ο Ηλίας και η Κατερίνα και η Πολυξένη. Okay. What? You found it sweet? Okay. Alright. Okay. Μυαλό έγινε, παιδί μου, εκείνο που με στενοχωρεί, βρε Μάκη. Τι? Που έχει τη ρήξη που έχει στην οικογένεια. Άντε μπορεί τώρα. Εγώ τώρα... Όταν βάλω μυαλό. Όταν βάλω μυαλό. Όντως έφταξες εσύ και το ναι, μαζί σου. Εγώ. Συγγνώμη που το έπρεπε κιόλα. Τι έκανα εγώ, ρεθία. Τι, δηλαδή, δόξα τω Θεώ, εσείς έπρεπε μια γροθιά να είστε. Ναι. Για να δούμε λίγο το βίντεο, το αυτό. Ναι. Και είμαι στα χάλια μου, βρω και χτενίστηκα. Εγώ μια από χαρά την είσαι. εκκλησία ξεντήθηκα. Χαμόγελο και τη φωνούλα στην ωραία. Ξεντήθηκα γιατί να την άρεσα αυτή η καραμπανίτσα. Ναι, ναι. Αυτές είναι και για το βήχα, όχι ότι είναι φάρμακο. Έτσι, You like it? Mm-hmm. Okay. Can you open it? Can you unwrap it? Can you unwrap it? You want some help? Είναι Okay. φαγανή. Μη στεναχωριέσαι. Ooh, okay. Mm-hmm. Okay. You like them? All right. Τα πεθερικά σου τι Good? κάνουν. Okay. Mm-hmm. Okay. Άρα μιλάει καλά τα αγγλικά. Τα αγγλικά τα μιλάει σαν η μητρική της γλώσσα. Να το σπίω. Τώρα πού θα πάτε τελικά στην Αμερική, θα πάτε ή στον Καναδά ή στο αυτό.